Καλημέρα μετά. Πείτε μου καλημέρα. Πείτε μου όλοι καλημέρα. Άμα λέω καλημέρα, το μάτι μας πείθει. Θα δω τα υγεία σας. Μπράβο παιδάκια μου. Λοιπόν ομάδα, θέλω την ομάδα σήμερα να προβληματιστεί για τον Οδυσσέα Νεμίδη. Φώτο γιατί κάνουμε έτσι, εγώ γιατί κάνουμε έτσι φώτο. Λέει αναλύθηκε. Πες συγγνώμη τώρα. Πες συγγνώμη παιδάκι μου. Εντάξει. Ξέρω ότι είσαι άνθρωπος με τιμιότητα και σεβασμό. Και όλη η ομάδα πρέπει να σέβεται τους άλλους. Γιατί είμαστε μια ομάδα, θα το τονίζω, μια ομάδα που να δουλεύουμε μαζί. Πάμε καλύτερα, γιατί πια. Δηλαδή πάμε να έχουμε το όνομα μας 2 φορές εντάξει. Είναι προσβλητικό να ακούς το όνομα σου πάνω από 2 φορές. Είσαι αδιάφθατος! Τι σου είπα τώρα. Έχεις βαθιά προβλήματα. Βαθιά προβλήματα. Ομάδα πρέπει να βοηθήσουμε τον Ανδρέα. Πρέπει να βοηθήσουμε τον Ανδρέα. Θέλει βοήθεια. Θέλει βοήθεια να τον ισκάλω σου να τον αποβάλω. Αντίνω γιατί μιλάς. Γιατί μιλάς. Είπαμε τώρα να μην μιλάς. Συγγνώμη που σκίσα ο γιο μου. Εντάξει δηλαδή. Ξέρω ότι είσαι και εσύ άνθρωπος με την ιότητα και σεβασμό.